Δώστε λίγο τέξιμη σας παρακαλώ. Ωραία. Κύριε Γιάννη, κύριε Μάγκο, θέλετε να έρθουν όλοι οι αθλητές μπροστά? Θέλετε να τραβήξετε εσείς? 82-12. Έρθουν μπροστά. Το 82 μπροστά. Πάμε Παγκόλιο! Το 12 μπροστά. Πάμε Νίκο! Πάμε Νίκο! Πάμε! Πάμε Νίκο! Πάμε Νίκο! Πάμε Νίκο! Πάμε Μουσού! Ωραία. Παιδιά, ακούστε με λίγο. Σας παρακαλώ λίγο ησυχία να μιλήσουμε τους αθλητές και την Επιτροπή. Αντελέη, λίγο από το αριστερά. Ελάτε λίγο αριστερά. Όχι, όχι. Κύριε Κώστα, πιο αριστερά, να φωτίζω τα παιδιά καλά. Μπράβο εκεί στο Παντελή! Πάμε Νίκο! Πάμε Νίκο! Λοιπόν, Πάμε Νίκο δυνατά! μισή στροφή δεξιά. Μισή στροφή δεξιά. Μισή στροφή δεξιά. Ωραία. Παιδιά, και οι δύο μαζί, διπλή δικεφάλου. Πάμε Νίκο! Πάτα το! Πάτα το! Πάτα το Νίκο! Πάμε! Relax. Άνοιγμα πλάτης. Relax. Πλαϊνή πόζα στήθους. Relax. Πλαϊνή πόζα τρικεφάλου. Relax. Γυρίστε πίσω. Δώστε μας άνοιγμα πλάτας. Relax. Διπλή δικεφάλων, μοιραίοι δικέφαλοι και γάμπες. Γυρίστε μπροστά. Relax. Παιδιά, σας παρακαλώ λίγο σιγά γιατί τα παιδιά δεν ακούν. Με παραγγέλνουν. Δηλαδή τώρα δεν έδωσα παράγγελμα και κάνουν μόνο τα παιδιά. Όχι, ακούστε παιδιά. Δεν τα βοηθάτε τα παιδιά έτσι. Και μπερδεύετε και την Επιτροπή. Λίγο, σας παρακαλώ, καταλαβαίνω, αλλά να βοηθήσουμε τα παιδιά. Είναι και οι δύο πάρα πολύ καλοί αθλητές, να τους βοηθήσουμε. Να αλλάξουν λίγο οι αθλητές. Να αλλάξουν θέσεις οι αθλητές και να έρθετε λίγο πιο αριστερά. Νικό, λίγο πιο αριστερά και πιο Παντελής. Μπράβο. Ωραία.
Πάμε. Διπλή δικεφάλου. Ρίλαξ. Άνοιγμα πλάτης. Ρίλαξ. Λαϊνή πόζα στήθους. Πλαϊνή πόζα τρικεφάλου. Έλα ρε με το κινητό. Ριλάξ. Γυρίστε πίσω. Άνοιγμα πλάτης. Ριλάξ. Διπλή δικεφάλων, μυρία, δικεφάλη και γάμες. Γύριστε μπροστά. Μπράβο ρε Σαβουλάκη. Κυριακούς και Μυρό. Most muscular. Πηγαίνετε να το προχωρήσουμε. Στις γραμμές, εκεί που είναι γραμμές. Εκεί που είναι γραμμές. Συγχαρητήρια, παιδιά. Πάμε Νίκο! Κύριε Γιάννη, είμαστε εντάξει. Ωραία. Παιδιά, Νίκο Παπαδέλη, πότε πάρει και όταν θέλετε να μας σηκώσετε δύο. Είμαστε έτοιμοι. Είμαστε έτοιμοι. Γενικός νικητής, bodybuilding overall, είναι το νούμερο 82 Σταυρουλάκης Παντελής. Παραλαμβάνει τον κύριο Κολυντιώτη και τον κύριο Καραμανάκη Μανώλη. Νικητής του έντομου Κέρκουλες, Παντελής Σταυρουλάκης. Χειροκροτήστε το.
όλα τα παιδιά. Θέλω να ευχαριστήσω τον κόσμο. Θέλω να ευχαριστήσω εσένα. Γιατί εκτός που είσαι μεγάλος αθλητής, έδειξες, δεν μίλησες, έδειξες σεβασμό στον Νίκο τον Μουσουλίδη που είναι τεράστιος αθλητής ο Νικόλας. Τεράστιος αθλητής. Έδειξες σεβασμό στον Νίκο. Συγκεντρώθηκες μία εβδομάδα και ήρθες να διεκδικείς το τίτλο σου εδώ στην Αθήνα. Θέλω να μας πεις δύο λόγια. Καταρχήν, ευχαριστώ πάρα πολύ όλο τον κόσμο που ήρθε και στήριξε τον αγώνα, στήριξε το bodybuilding. Το bodybuilding ότι έχει ζωή, το ελληνικό bodybuilding ανεβαίνει, το ελληνικό bodybuilding έχει αθληταράδες και έχει να δώσει πολλά ακόμα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μπράβο, ρε Ματέλο, μπράβο! Μπράβο! Δεν είναι αυτή τη στιγμή που αποφάσισες να παίξεις Ελλάδα. Όταν παίζεις στο εξωτερικό μπορεί να είναι διαφορετική σκηνή, αλλά αυτό το feeling που νιώθεις να είναι η φίλη σου, η οικογένειά σου εδώ, είναι πολύ ωραίο. Συγκινούμε λίγο. Μπράβο, ρε Ματέλο! Πάμε. Ο γιος μου Γιάννης. Μπράβο! Ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους. Συγχαρητήρια σε όλα τα παιδιά και στον Νίκο τον Μουσουλίδη. Είναι δύο που πρέπει να το κάνετε αυτή. Προηγείται. Πρέπει να το σοφαρίσω. Λοιπόν, και από ένα μεγάλο ευχαριστώ, δεν έχω λόγια. Πέρασα υπέροχα και στον αγώνα της Θεσσαλονίκης και σας ρωτώ τον αγώνα. Το feeling είναι πάρα πολύ ωραίο. Ναι, εντάξει. Αυτά παιδιά, ευχαριστώ. Ευχαριστώ μέσα την καρδιά μου. Εμείς ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ, πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους. Καλή, να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα